Γνωρίστε τον Ρίκι. Γιούχου! Γεια σου, μικρέ. Γεια! Και τη Μέλα. Γεια! Όπου να είναι θα πιαστούν εχμάλωτοι. Πρόσεχε! Σε έναν κόσμο γεμάτο μπελάδες. Τα τσακώσαμε! Παππού, στάσου! Σάμι! Παππού! Από τους δημιουργούς της ταινίας «Οι περιπέτειες του Σάμι». Τι κάνετε εσείς τα δυο μικρούλια ολομόναχα εδώ? Ψάχνουμε τους παππούδες μας. Τους πήγαν στη δεξαμενή. Καλώς ήλθατε στο μεγαλύτερο υποβρύχιο ενιδρίο του κόσμου! Άνθρωποι κάτω από το νερό? Τι μέρος είναι αυτό? Πρέπει να φύγουμε από εδώ, τώρα! Η κατάσταση είναι απελπιστική! Θα μας βοηθήσεις να τους βρούμε. Σε παρακαλώ. Κρατηθείτε όλοι γερά! Πήγαμε! Γιουπί! Καλό! Το μολό! Α! Χτυπήθηκα! Ήταν τέλειο! Πρόσεχε! Ψάρι! Μαζί με δύο μικρούς ήρωες Τι μπουμπούνας! ζήστε μια μεγάλη περιπέτεια. Έλα, Ρίκι! Το σχέδιο για απόδραση απέτυχε. Έτσι νομίζεις! Ξέρω πώς θα τους βγάλουμε έξω. Τρελό γλέντι! Μείνετε στα καβούκια σας! Πάμε με φόρα! Σάμι 2. Α, θα έχει πολύ πλάκα.